Ακτιβιστές έχουν καταλάβει το Ελίσιο Πάρκο για να εμποδίσουν τις μπουλτόζες να κόψουν τα δέντρα. Αν κοπούν τα δέντρα, λένε, θα εξαφανιστεί και η πανίδα της περιοχής, τα πουλιά που ζουν εκεί. Άντρας ακτιβιστής δέθηκε πάνω σε δέντρο στη μέση του πάρκου. Μοίρασε μάλιστα και διαφημιστικά φυλάδια γνωστού κοτοπουλάδικου σαν μια πράξη αντίδρασης για τη σφαγή αθώων ζώων. Όλη νύχτα και ποιος ξέρει ως πότε πάνω στο δέντρο. Και περνάμε στο δελτίο καιρού. Άγνωστος άνδρας βρέθηκε στον ημιτό δεμένος πάνω σε ένα δέντρο. Φώναζε συνθήματα υπέρ των πουλιών και έψελνε. Δήμαρχος λοιπόν, ανεξάρτητος, σας έχουν επιλέξει όλα τα κόμματα, όλοι οι φορείς και όλος ο κόσμος. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Πώς αισθάνεστε? Αισθάνομαι έτοιμος να δουλέψω σκληρά για το καλό αυτό του Δήμου. Έχω οργανώσει μια ομάδα αξιολόγησης των προβλημάτων της περιοχής. Έχω καλέσει να συνεργαστούν μαζί μου ειδικοί επιστήμονες, κάτοικοι που γνωρίζουν σε βάθος τα προβλήματα του Δήμου μας. Πολύ ωραίο το φαγητό σας, κυρία Μαλία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ορίστε, Χρυσό μου, εσύ το τσαγάκι σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην βγεις ακόμα! Γιατί? Γιατί καίει, δεν θες να καείς, θες? Θες, δεν θες γι' αυτό, έτσι αυτό λίγο, έτσι λίγο να κρυώσει εδώ. Μπράβο! Αντώ! Εντάξει, χειροκροτήσατε γιατί δεν έχω τελειώσει. Α, ναι. Εγώ νόμιζα πως τελείωσε. Ένα κουλουράκι. Α, όχι μητέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν θέλω. Πιες εσύ το τσαγάκι σου, Χρυσό μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην βγεις! Τι έγινε πάλι? Δεν είναι σωστό να ρουφάμε όταν ο Αλκιβιάδης μας παίζει Ραχμάνινο. Σωστά, πάρα πολύ σωστά. Δεν είναι σωστό. Αφήσε, Χρυσό μου, το παιδί να πιει το τσάι του. Μητέρα, σας παρακαλώ, το σαβουάρ. Πώς φαίνεται ο άνθρωπος που ζει στο Παρίσι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ωραίο τσάι, κυρία Μαυρομιχάλη. Καλημέρα σας. Καλημέρα, παιδί μου. Με ζητήσατε, κύριε Έξαρχε? Ναι. Έκτορα, μπορείς να μου πεις τι είναι αυτό? Κάποιο τυπογραφικό λάθος. Α, κάποιο τυπογραφικό λάθος. Και το λες έτσι απλά, άνετα. Κάποιο τυπογραφικό λάθος. Μα αφού έτσι είναι. Κοιτάξτε, κύριε Έξαρχε, εγώ... Άστο, αγόρι μου, άστο. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς να επινοήσεις ένα σωρό δικαιολογίες. Αλλά να σου πω κάτι. Οι δικαιολογίες δεν πολλούνται στα περίπτερα. Αυτό το τυπογραφικό λάθος κάποιος θα το αγοράσει. Αφήστε με να σας εξηγήσω. Σ' ακούω. Κοιτάξτε, δεν ευθύνομαι εγώ για αυτό το λάθος. Δεν είναι ο δικός μου τομέας. Εγώ εργάζομαι στα άλλα μηχανήματα. Ποια άλλα μηχανήματα? Τι πάει να πει δεν είναι δικός μου τομέας? Εσύ από πού ήρθες? Από άλλο τυπογραφείο? Κοίταξε να δεις, Έκτορα. Είμαι καλός. Είμαι ανεκτικός, αλλά έως ενός σημείου. Δεν μπορώ να ρισκάρω να μου κάνετε τόσα λάθη στο τυπογραφείο. Και δεν μπορώ να συνεργάζομαι με ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι συνεργάσιμοι. Μα εγώ είμαι συνεργάσιμος. Ρωτήστε ποιο θέλετε στην εταιρεία. Ναι, αλλά είσαι ανεύθυνος. Εγώ κάνω τι μου λένε. Ναι, αλλά αποφεύγεις τις ευθύνες. Τι μου είπες πριν? Τι είπα? Δεν είναι δικός μου τομέας. Δεν ξέρεις πόσο μου κακοφάνηκε αυτό. Λυπάμαι. Δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Απολύεσαι! Τι? Σας παρακαλώ, μην μου το κάνετε αυτό. Έχω 3 παιδιά. Έχεις και 3 παιδιά. Έχω δίδυμα 2,5 ετών και ένα στην κούνια. Αν με απολύσετε, δεν θα έχω να τα ταΐσω. Και τι να κάνω εγώ? Να τα ταΐσω εγώ? Αυτό ας το σκεφτόσουν πριν κάνεις αυτό που έκανες. Μα δεν είναι δικό μου το λάθος. Λυπάμαι. Δεν μπορώ να ασχοληθώ άλλο μαζί σου. Παίρνω από το λογιστήριο να πάρεις την αποζημίωση σου. Και χάσω από τα μάτια μου. Κύριε Έξαρχε, σας παρακαλώ. Χάσου, είπα.
Έλα. Τι έγινε? Σου λέω δεν γινότανε. Ήταν με γκόμενο αυτό να πει στον Νικηφόρο. Και πού θέλεις να ξέρω το όνομα του, ρε? Κράτησα τον αριθμό του αυτοκινήτου. Θα μάθω ποιος είναι και θα σου πω αύριο. Γεια. Γιατί σταματήσαμε? Φτάσαμε, κύριε Πρόεδρε. Εδώ θα κοιμηθείτε. Δωμάτιο 512. Ασθενής με αφροδίσια νοσήματα σε προχωρημένο στάδιο και με συμπτώματα εγκεφαλικής βλάβης. Τι είναι όλα αυτά? Ο ιατρικός σας φάκελος. Μην ξεχνάτε ότι είστε ασθενείς με... Καλά, ξέρω ότι υποτίθεται πως είμαι. Λοιπόν, εσείς πάρτε θέσεις, Μάλιστα. Αυτά που σου ζήτησα, τα φέρες? Τα φέρνω, κύριε Πρόεδρε. Μισό λεπτό να κάνω μια επαλήθευση. Ξυριστική μηχανή και αφρός, χτένα, ζελέ, οδοντόβουρτσα και οδοντόπαστα, παντόφλες, αυτές με τις γατούλες, πιτζάμες και μια κονσέρβα corned beef. Κονσέρβα corned beef? Ναι, εγώ την έβαλα. Μη σας πιάσει καμιά λιγούρα μες τη νύχτα. Μπράβο.